Καλησπέρα. Θέλω να ευχαριστήσω θερμά το Σύνδεσμο Ελληνίδων Επιστημόνων και ιδιαιτέρως την πρόεδρό του κυρία Πάτρα για την τιμητική πρόσκληση και όλες και όλους εσάς για την παρουσία σας. Ο χώρος δράσης των έντιμων βυζαντινών γυναικών, σύμφωνα με τον ηθικό κώδικα αξιών της Εκκλησίας και τους θεσμούς μιας πατριαρχικής κοινωνίας, ήταν ο οίκος τους. Οι άγαμες κόρες, γεννημένες και αναθρεμμένες μέσα σε ατμόσφαιρα βαριά από συντηρητισμό, ζούσαν περιορισμένες εντός του πατρικού οίκου μέχρι το γάμο τους, όμοια με τις Παρθένες των αρχαίων Αθηνών. Στη διαφάνεια βλέπουμε βυζαντινές γυναίκες με τη χαρακτηριστική τους ενδυμασία, με τη μαντήλα πάντα στο κεφάλι και τα χαρακτηριστικά ωραιότατα βυζαντινά κοσμήματα. Και εδώ επίσης, και εδώ οι δουλειές μέσα στο σπίτι των βυζαντινών γυναικών. Οι βυζαντινές κόρες δεν είχαν δικαίωμα να εκλέγουν το μέλλοντα σύζυγό τους. Η ηλικία εξάλλου κατά την οποία τελείται ο γάμος, 14 ή 15 ετών για τα αγόρια, 12 ή 13 για τα κορίτσια, δεν επέτρεπε στους υποψήφιους μελώνυμφους να έχουν δική τους άποψη. Απόλυτοι κύριοι για το διακανονισμό του ζητήματος αυτού και κατά τη ρωμαϊκή συνήθεια ήταν οι γονείς και λέγοντας αυτό εννοείται ο πατέρας. Εδώ βλέπουμε εικόνες, απεικονίσεις βυζαντινών γάμων από μετάλλια, από μικρογραφίες. Μάλιστα βασιλική γάμη. Οι βυζαντινοί γάμοι επισυνάπτονταν είτε έγγραφα, δηλαδή με τη συγγραφή πρικών συμβολέων και παρουσία αξιοπίστων μαρτύρων, είτε άγραφα. Και εδώ επίσης πάλι απεικονίσεις βυζαντινών γάμων βασιλέων και ευγενών. Η πρίκα ήταν το δώρο των γονέων της νύφης προς τον γαμπρό για να τον διευκολύνουν στη συντήρηση της οικογένειας του. Ενδιαφέρον προκαλεί η ύπαρξη πολλών πρικοθύρων και ακόμη περισσότερο η εξαιρετική προθυμία των γονέων να αποδώσουν το απαιτούμενο ποσό, το οποίο αυξανόταν ανάλογα με την κοινωνική θέση και το αξίωμα του γαμπρού. Επιπλέον, ο γαμπρός όριζε προγαμιαία δωρεά στη νύφη για την εξασφάλισή της μετά τον θάνατό του. Η δωρεά αυτή αποτελείται κυρίως από κοσμήματα και άλλα αντικείμενα. Εδώ βλέπουμε αντικείμενα γάμου, μία ζώνη νυφική που έχει χαρακτηριστικό στοιχείο την ευγωνία, γι' αυτό υπάρχουν τα νομίσματα αυτά, στέφανα γάμου στο μέσον, δαχτυλίδι γάμου και νομίσματα δώρα για το γάμο. Την προϋπόθεση της παρθενίας σε σχέση με το γάμο κατοχύρωσε νομικά ο αυτοκράτορας Λέων Έκτος, όταν συμπεριέλαβε και έναν ακόμη λόγο δικαιολογημένης διάλυσης της μνηστείας, εάν η κόρη δεν ήταν παρθένος. Χαρακτηριστικό είναι ακόμη ότι μεταξύ των γαμικών παροχών συμπεριλαμβανόταν το θεόρετρον, το οποίο προσφερόταν από τον σύζυγον δια την τιμή της παρθενίας. Εδώ πάλι επάνω αριστερά όπως βλέπουμε εικόνα από βασιλικό γάμο από τη σύνοψη του Ιωάννη Σκυλίτση, ένα χειρόγραφο και δύο απεικονίσεις του γάμου της Κανά, του θαύματος στην Κανά, όπου βλέπουμε και μία γαμήλια συναισθίαση, μία γαμήλια δεξίωση. Πάντως γενικά οι πηγές συνηγορούν προς το συμπέρασμα ότι το πρόβλημα της διατήρησης της παρθενίας και το φαινόμενο της δευτερογαμίας θα πρέπει να ήταν συνηθισμένα στη βυζαντινή κοινωνία. Παρά τις ευνοϊκές νομοθετικές ρυθμίσεις και εκκλησιαστικές ενέργειες, η θέση της γυναίκας συζύγου δεν έπαβε να είναι μειονεκτική. Για παράδειγμα, ο αυτοκράτορας Λέων Έκτος, ενώ εξυμνεί την ωραιότητα των γαμήλιων τελετών και την ιερότητα του γάμου, στη συνέχεια αποφαίνεται ότι η ισότητα των δύο συζύγων αφορά στις συνθήκες αυτού και όχι στην άσκηση εξουσιών. Εν τούτοις, στην πραγματικότητα, η βυζαντινή κοινωνία δεν έθετε ανυπέρβλητους φραγμούς και περιορισμούς στη γυναίκα και έτσι, πέρα από τα οικιακά και την ανατροφή των παιδιών της, ανάλογα με την κοινωνική της θέση, τη μόρφωσή της και τον τόπο διαμονής της, η Βυζαντινή είχε την ευκαιρία να δραστηριοποιηθεί επαγγελματικά και κοινωνικά, ιδίως εάν προερχόταν από κατώτερη κοινωνική τάξη, οπότε τα κριτήρια ηθικής ήταν ελαστικότερα. Εδώ μία εικόνα βυζαντινού τρικλίνιου, η σαλοτραπεζαρία του βυζαντινού σπιτιού, βλέπουμε τις ωραιότατες τοιχογραφίες στους τοίχους και τα ψηφιδωτά στο δάπεδο, βρίσκεται στο Βυζαντινό Μουσείο Θεσσαλονίκης, μπορείτε να το δείτε, είναι από οικία του 5ου αιώνα. Στην άλλη πλευρά η επίσκεψη των αγγέλων στον Αβραάμ και τη Σάρα, όπου βλέπουμε ένα βυζαντινό τραπέζι, κάτω ένα βυζαντινό τραπέζι πλούσιο και στην άλλη πλευρά η βυζαντινή κουζίνα.
Οι σχετικοί νόμοι του αστικού δικαίου ίσχυαν ιδιαιτέρως για τις γυναίκες της αριστοκρατίας, για τις οποίες η αγνότητα ήταν όρος απαράβατος και ο βαθμός της αρετής τους τις καθιέρωνε στην κοινωνική ιεραρχία, ενώ αντίθετα για τις γυναίκες του λαού η θεώρηση της ανηθικότητας ήταν ελαστικότερη, εφόσον λόγου χάριν ήταν υποχρεωμένες να εργαστούν και έξω από το σπίτι για να ζήσουν. Άρα, όσα αφορούν τη βυζαντινή γυναίκα δεν σχετίζονται τόσο με τον παράγοντα φύλο, όσο με τον παράγοντα τάξη, γεγονός που γίνεται φανερό σε όλη τη διάρκεια της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Στις εικόνες απεικονίσεις της βυζαντινής γυναίκας με τις ενασχολήσεις μέσα στο σπίτι της. Με βάση τα παραπάνω, η στατική εικόνα του βίου των Βυζαντινών γυναικών δεν υφίσταται στην πραγματικότητα καθ' όλη τη διάρκεια της ιστορίας του Βυζαντίου, ούτε για όλες τις κοινωνικές ομάδες ή για όλες τις εκφάσεις του βίου. Γενικά, η θέση της γυναίκας μέσα στη βυζαντινή οικονομική και κοινωνική καθημερινή ζωή μεταβαλλόταν, καθώς επηρεαζόταν στην πορεία του χρόνου από τις πολιτικές και οικονομικές συνθήκες και από την εξέλιξη της κοινωνίας. Από την άποψη αυτή, ο 11ος αιώνας ήταν καθοριστικός, καθώς ήταν η απαρχή μεγάλων πολιτικών και οικονομικών μεταβολών. Εδώ βλέπουμε τη βυζαντινή γυναίκα σε αγροτικές εργασίες. Χαρακτηριστικό είναι άλλωστε ότι μέσα στο γάμο η γυναίκα λειτουργούσε και ως οικονομικός παράγων από τη στιγμή που η πρίκα της συνιστούσε την οικονομική βάση της οικογένειας της. Γυναίκες υφάντρες, επαγγελματίες σε υφαντουργία. Ανεξάρτητα από το βαθμό εμπλοκής και δραστηριοποίησης των γυναικών στην οικονομική ζωή, αυτό που αποδεικνύεται σαφώς για τους αιώνες μετά τον 11ο είναι η γενική ανάμειξή τους στα κοινωνικά δρόμενα και κατά ανάγκη συχνή επαφή τους με το άλλο φύλο. Απορρίπτεται λοιπόν εκ των πραγμάτων, τουλάχιστον για την ύστερη βυζαντινή περίοδο, η δεσπόζουσα για δεκαετίες άποψη για εγκλισμό της Βυζαντινής στο γυναικονίτη. Ο γυναικονίτης αποτελούσε πραγματικότητα, ενδεχομένως της μεσοβυζαντινής περίοδου, πραγματικότητα που ενίσχυσε η Εκκλησία με τις διδαχές της περί περιορισμού των επαφών ανδρών-γυναικών, όμως μόνο για τις γυναίκες της αριστοκρατίας. Αν και προβάλλεται ως ιδανική κατάσταση, στο δεύτερο μισό του 11ου αιώνα απεικονίζεται για τελευταία φορά ως κοινωνική πραγματικότητα. Επί της δυναστείας των Παλαιολόγων, ολόκληρη η αριστοκρατική τάξη, συμπεριλαμβανομένων των γυναικών μελών της, συμμετέχει ενεργά στη δημόσια ζωή. Εδώ παρατηρούμε γυναίκες αστές οι οποίες έχουν καταστήματα στην αγορά της πόλης και από την άλλη πλευρά μια επαγγελματία η οποία μεταφέρει ένα κάνιστρο στον ώμο της με περιεχόμενο ίσως κρασί. Οι βυζαντινές πηγές μιλούν ακόμη και για γυναίκες ιατρούς, μεές, δασκάλες κόμωσης και ραπτικής, αλλά και ιδιοκτήτριες καταστημάτων τροφίμου. Αναφορικά με το διαζύγιο, η πολιτεία, αντιλαμβανόμενη ότι η διατήρηση της έγκαμης συμβίωσης πολλές φορές είχε αρνητικές επιπτώσεις στον ένα ή και στους δύο συζύγους, με ένα ευρύ πλέγμα διατάξεων και απαγορεύσεων που μεταβαλλόταν κατά περιόδους, μερίμνησε να δώσει δυνατότητα διάλυσης του γάμου. Από την πλευρά της η Εκκλησία, αποδεχόμενη βέβαια το πολιτιακό νομικό πλαίσιο, επιχειρούσε από ηθική άποψη να αποτρέψει τις λύσεις των γάμων και αντιμετώπιζε αρνητικά την προσφυγή στο διαζύγιο για ασήμαντες αφορμές. Δεν δίστασε όμως να καθιερώσει και αυτή σειρά λόγων που δικαιολογούσαν νομικά τη διάλυση της έγκαμης συμβίωσης. Εδώ βλέπουμε την αυτοκράτηρα Θεοδώρα, υπέρλαμπρη με την υπέροχη στολή της, το διάδημά της. Από κάτω είναι οι γυναίκες, στη μέση εκείνη και οι γυναίκες της αυλής της και αυτές ντυμένες υπέροχα. Είναι ένα ψηφιδωτό στην βασιλική του Αγίου Βιταλίου στη Ραβένα και από την άλλη πλευρά είναι με μια πάμπλουτη χήρα βυζαντινή, μεσοβυζαντινής εποχής, η χήρα Δανιηλίδα, η οποία είχε τεράστιες εκτάσεις στην κατοχή της και επίσης η φαντουργία και άλλα εργοστάσια ήταν σπόνσορας του Βασιλείου Πρώτου, του αυτοκράτορα της δυναστείας των Μακεδόνων και του γιου του Λέοντα του Έκτου. Η παράδοση της γυναικολογίας στο Βυζάντιο προέρχεται από την Αλεξάνδρεια. Το έργο των μεών της αρχαιότητας συνεχίζεται από τις βυζαντινές διαδόχους τους. Αποδεδειγμένα και αυτές ασχολούνταν και έγραφαν για τη μεευτική και τη γυναικολογία και επιπλέον ενδιαφέρονταν για άλλους τομείς της σεξουαλικής ζωής των γυναικών, καθώς και για τον καλοπισμό τους. Μάλιστα, η πρακτική άσκηση της γυναικολογίας και της μεευτικής παρέμεινε στους βυζαντινούς επιστημονικούς κύκλους στα χέρια των γυναικών.
Η πολύπλευρη ενασχόλησή τους φαίνεται από τον χαρακτηρισμό ιατρόμε που ήταν ήδη γνωστός και σε χρήση στην ύστερη ρωμαϊκή περίοδο. Εν γέννη στο Βυζάντιο, οι γυναίκες ασκούσαν το επάγγελμα του γιατρού είτε μαζί με τον σύζυγό τους, είτε ατομικά για βιοποριστικούς λόγους και ή διατηρούσαν ιδιωτικά ιατρεία ή εργάζονταν σε νοσοκομεία. Υπάρχουν πολλές μαρτυρίες αλλά και ιατρικά συγγράμματα που αποδεικνύουν ότι υπήρχαν μαίες που ασχολούνταν επαγγελματικά με γυναικολογικά και με ευτικά θέματα. Στις διαφάνειες από την αριστερή πλευρά, όπως βλέπουμε, είναι η Άννα, η οποία έχει γεννήσει την Παναγία, από την άλλη πλευρά ο Ιωακήμ, ο σύζυγός της, υπηρέτριες οι οποίες φροντίζουν τη Λεχώνα και κάτω μία υπηρέτρια πλένει την Παναγία. Από την άλλη πλευρά είναι ένα υπέροχο ψηφιδωτό της Μονής της χώρας στην Κωνσταντινούπολη που απεικονίζει την Παναγία με τον Ιωσήφ και τον μικρό Χριστό, είναι η απεικόνιση της οικογενειακής αγάπης. Βάσει των κοινωνικών αντιλήψεων που ενίσχυαν εκκλησία και πολιτεία, η ατεκνία θεωρείται δυστυχία, ντροπή, ενδεχομένως θεία τιμωρία για την οικογένεια και ήταν κατάρα για μια γυναίκα να μένει άτεκνη. Οι άτεκνες γυναίκες υβρίζονταν, περιφρονούνταν και περιθωριοποιούνταν από το κοινωνικό περιβάλλον. Η στηρότητα παρέμενε αιτία διαζυγίου. Χαρακτηριστικές για τη σημασία της τεκνογωνίας είναι οι πληροφορίες των πηγών. Οι Βυζαντινοί για να αποκτήσουν απογόνους έκαναν οτιδήποτε. Υπήρχαν διάφορες λύσεις, όπως η καταφυγή σε γόητες, δηλαδή μάγους και μάντις, κυρίως σπλαχνομάντις, ή στους χριστιανούς αγίους που σφράγιζαν με έλαιο από τα καντήλια της εκκλησίας τα άτεκνα ζεύγη για να αποκτήσουν παιδιά. Επίσης, οι γυναίκες κατέφευγαν στη χρήση συλληπτικών φαρμάκων, θέτοντας σε κίνδυνο ακόμη και τη ζωή τους. Τα φάρμακα αυτά μπορούσαν να έχουν διάφορες μορφές, από τις πιο απλές όπως πόσιμα ή βρόσιμα, έως τις πιο παράδοξες όπως λίθους, τους οποίους φορούσαν ως περίαπτα, δηλαδή φυλακτά που φοριούνται κατάσαρκα. Και εδώ βλέπουμε δύο απεικονίσεις με εικόνες της αγάπης προς τα παιδιά, μία μικρογραφία από χειρόγραφο που η οικογένεια παίζει με την κουδουνίστρα με το μωρό και από την άλλη ένα ψηφιδωτό της Μονής της χώρας όπου μία υπηρέτρια ή η μητέρα τακτοποιεί το μωρό της στην κούνη. Μπορεί η στηρότητα να προκαλούσε την περιφρόνηση, αλλά και ο τοκετός έκρυβε πόνους και οδυνηρές επιπλοκές μέχρι να ολοκληρωθεί, που μπορούσαν να οδηγήσουν ακόμη και στο θάνατο. Για την αντιμετώπιση αυτών των συνθηκών υπήρχαν και στην αρχαιότητα και στο Βυζάντιο πολλά οκιτόκια φάρμακα που διευκόλυναν τον τοκετό. Εφαρμόζονταν έμπλαστρα, φλεβοτομίες, υποκαπνισμοί, λύθοι ως περίαπτα, ευχές από χριστιανούς ή εθνικούς ιερούς άντρες. Επίσης, αναφέρονται φάρμακα που βοηθούσαν τις γυναίκες, οι οποίες ήταν επιρρεπείς στις αποβολές, να διατηρήσουν το έμβριο στη μήτρα, ούτως ώστε να μην διακοπεί η εγκυμοσύνη. Το σπουδαίο ρόλο της μητέρας στην ανατροφή των παιδιών επισημαίνουν σημαντικοί βυζαντινοί εκκλησιαστικοί άντρες, όπως οι τρεις ιεράρχες Ιωάννης Χρυσόστομος, Βασίλειος ο Μέγας και Γρηγόριος ο Ναζιανζινός. Στο Βυζάντιο, η φροντίδα της ανατροφής των παιδιών στα καθοριστικά πρώτα χρόνια της ζωής τους ήταν έργο της μητέρας τους ή στις πλουσιότερες οικογένειες κάποιας τροφού. Τη μητέρα βοηθούσαν στο έργο της οι δούλοι του σπιτιού, από τους οποίους κάποιος λειτουργούσε ως συνοδός του παιδιού. Η μητέρα, ο συνοδός και ο παιδαγωγός είχαν την υποχρέωση να διδάξουν στο παιδί τις ανθρωπιστικές αρετές. Εδώ βλέπουμε απεικονίσεις της στοργής της μητέρας προς το παιδί της. Η δεξιά, όπως βλέπουμε, είναι πάλι από τη Μονή της χώρας. Από την άλλη πλευρά, οι μέθοδοι αντισύλληψης και άμβλωσης, με φάρμακα, πρακτικές και επεμβάσεις για την απαλλαγή από μια ανεπιθύμητη εγκυμοσύνη, ήταν ευρύτερα διαδεδομένες για διάφορους λόγους. Καταρχάς, λόγοι υγείας μπορούσαν να οδηγήσουν σε άμβλωση, συνήθως με σκοπό τη διάσωση της ζωής της μητέρας. Από εκεί και πέρα όμως υπήρχαν και άλλοι λόγοι, όπως η φτώχεια, το μίσος προς το σύζυγο, η διατήρηση της ομορφιάς, η πορνεία, η φιλαργυρία των συζύγων. Μάλιστα, από τη μελέτη των πηγών διαφαίνεται ότι οι αμβλώσεις αποτελούσαν μια συνηθισμένη πρακτική. Τα αντισυλληπτικά και εκτρωτικά φάρμακα τα συναντούμε σε διάφορες μορφές, όπως βρόσιμα ή πόσιμα, κλείσματα, αφεψίματα, καπνισμούς, καταπλάσματα, αλυφές, τρίματα, στερεά, δηλαδή χάπια, χυλούς. Εκτός από τα αντισυλληπτικά των οποίων η χρήση προοριζόταν για γυναίκες, υπήρχαν και ανδρικά παρόμοια φάρμακα. Υπήρχαν και εξωτερικές μέθοδοι πρόκλησης άμβλωσης του ανεπιθύμητου εμβρίου, κάποιες από τις οποίες ήταν, σύμφωνα με τις μαρτυρίες των πηγών,
ισχυρή μάλαξη της κοιλιάς, ισχυρή και παρατεταμένη πίεση της κοιλιάς, χτυπήματα, γροθοκοπήματα, λακτίσματα στην κοιλιακή χώρα ή πτώσεις από ύψος με πρόκληση καταγμάτων και άλλες παρόμοιες κακώσεις, τοποθέτηση βαρών στην κοιλιά. Πολλές φορές όμως οι πράξεις αυτές μπορούσαν να προξενήσουν, εκτός από την πιθανή αποκόλληση του εμβρίου, οξύτατες μητρικές αιμορραγίες ή και ρήξη της μήτρας. Στα ιατρικά κείμενα αναλύονται τα συμπτώματα, οι επιπτώσεις και οι βλάβες που μπορούσαν να προκληθούν από αποβολή ή άμβλωση και συστήνονται θεραπείες γενικά ή κατά περίπτωση. Ο μεγαλύτερος κίνδυνος που ελόχευε μετά την άμβλωση ήταν ο θάνατος. Η βυζαντινή πολιτιακή και εκκλησιαστική νομοθεσία εξέταζαν τα κίνητρα των γυναικών, εξαιτίας των οποίων αυτές κατέφευγαν στην άμβλωση και προέβλεπαν για την κάθε περίπτωση την αντίστοιχη ποινή. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας και αν μου επιτρέπετε να κάνω και μία ανακοίνωση, την άλλη εβδομάδα γίνεται στην Κομοτηνή η τέταρτη συνάντηση, η 11η ουσιαστικά συνάντηση Ελλήνων Βυζαντινολόγων από το Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο Θράκης από τις 27 έως 30 Σεπτεμβρίου στην Παλιά Νομική Σχολή της Κομοτηνής. Όποιος ή όποια βρίσκεται εκεί μπορεί να το παρακολουθήσει. Εγώ θα μιλήσω την Παρασκευή 23 Σεπτεμβρίου στις 9 η ώρα το πρωί με ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα, η συμβολή του Ιωάννου Χρυσοστόμου στη διαμόρφωση προοδευτικών μεθόδων κοινωνικοποίησης και με θεμελιωδών αρχών διαπαιδαγώγησης των παιδιών στο Βυζάντιο. Ευχαριστώ.